Πιστική πλευρά αυτού του σκανδάλου που συντελείται σε αυτό το χώρο, αυτής της ιδιότυπης κατοχής των μνημείων του τόπου μας, είναι ο αποκλεισμός των μαθητών της νέας γενιάς από την πρόσβαση στο χώρο, από τη γνωριμία με ένα ιδιαίτερο, το σημαντικότερο μνημείο που υπάρχει στο χώρο μας και στη Νότια Αθήνα της Βυζαντινής περίοδου. Και επιπλέον ο αποκλεισμός των μαθητών του σχολείου μας από ένα βιότοπο, το ρέμα των τραχώνων, που στο μεγάλο του μέρος βρίσκεται μέσα στο κτήμα, έχει νερό σε όλη τη διάρκεια του χρόνου. Είναι ένας ιδιαίτερος βιότοπος, ο μοναδικός για την πόλη μας, και εκεί μέχρι το 2010 επισκέπτονται οι μαθητές και το μνημείο και για τα λατρευτικά τους καθήκοντα και για μελέτη του μνημείου, αλλά και για περιβαλλοντική εκπαίδευση. Από το 2010 και μετά έχει αποκοπεί κάθε δυνατότητα να ανοίξουν οι πύλες και να περάσει μέσα ο κόσμος. Θέλω, για να καταλάβετε τι σημαίνει αυτό, να σας παρακαλέσω να αφήσετε λίγο τη φαντασία σας ελεύθερη, να σκεφτείτε αυτό το χώρο χωρίς τα σειρματομπλέγματα, να σκεφτείτε ότι σε αυτό το χώρο από το 3000 π.Χ. επί 5.000 συνεχή χρόνια κυκλοφορούν άνθρωποι σαν και εμάς, έχουν αναπτύξει το δικό τους πολιτισμό, είχαν τις καλλιέργειές τους, τα σπίτια τους, τα μαγαζιά τους, τις βιοτεχνίες τους, ζούσαν τη ζωή τους, είχαν το θέατρο λίγο παρακάτω και δημιουργούσαν τον πολιτισμό που τον άφησαν μέσα από τα μνημεία κληροδότημα σε εμάς. Τι σημαίνει αυτό? Να θυμίσω το στίχο του ποιητή: όπως τα δέντρα φυλάνε τη μορφή του ανέμου και ο άνεμος έφυγε, δεν είναι εδώ, το ίδιο τα λόγια φυλάνε τη μορφή των ανθρώπων και ο άνθρωπος έφυγε, δεν είναι εκεί. Θα μπορούσαμε να προσθέσουμε ότι το ίδιο και τα μνημεία μας φυλάνε τη μορφή των ανθρώπων που πέρασαν, φυλάνε τη μορφή του πολιτισμού τους, φυλάνε τις αξίες τους και τις κληροδοτούν σε εμάς. Αυτές τις αξίες, αυτό τον πολιτισμό πρέπει να μπορούμε να τον βλέπουμε, να τον μελετάμε, να τον ενσωματώνουμε στη δικιά μας ζωή. Αλλιώς δεν υπάρχουμε σαν κοινωνία. Άμα σβήσουμε τις αξίες και τον πολιτισμό μας όπως τον παραλάβαμε και τον συνεχίσαμε σε όλη αυτή την πορεία των 5.000 χρόνων της πατρίδας μας, έχουμε χαθεί από τον κατάλογο των εθνών της γης. Και τούτη την εποχή ιδιαίτερα, εάν σε κάτι μας χτυπάνε, είναι ακριβώς στις αξίες μας. Και αυτές δεν πρέπει να τις χάσουμε. Έχει λοιπόν πολύ μεγάλη σημασία τα σχολεία να μπορούν να επισκέπτονται τα μνημεία μας. Αυτό το μνημείο όταν χτίστηκε γύρω στο 10ο, 11ο, 12ο περίπου αιώνα μετά Χριστό, δεν χτίστηκε για να το έχει ως ιδιωτικό ναό κάποιος γερουλάνος ή κάποια μάκρο ή κάποιος ιδιώτης. Χτίστηκε ως τόπος δημόσιας λατρείας και αυτός ο χαρακτήρας από τότε δεν μπορεί να αλλάξει. Κοιτάτε, το 1918, σε μια περίοδο που ο λαός μας πείναγε, παραχωρήθηκε αυτός ο χώρος μαζί με πολύ μεγάλη έκταση, μισή Αργυρούπολη και ο μισός Άλυμος, στον κύριο Μαρίνο Γερουλάνο, έναν αξιόλογο επιστήμονα, κατά χρήση, για να κάνει καλλιέργειες σε αυτό το χώρο. Το 1934 το μεταβίβασε σε μια εταιρεία που ήταν δικιά του και έτσι απέκτησε συμβόλαια για την ιδιοκτησία του χώρου. Και αργότερα το 1992 το μεταβίβασε στην εταιρεία Μάκρο Κληρονόμητου, όμως μέσα στα συμβόλαια δεν μεταβιβάζεται το μνημείο. Αυτό δεν μεταβιβάζεται. Είναι πάντα δικό μας και σήμερα είμαστε σε μια πολύ πολιτισμένη συγκέντρωση. Δεν ξέρω αν ο λαός μας θα ανεχτεί σε μια επόμενη συγκέντρωση με τον ίδιο τρόπο τα σειρματομπλέγματα.
Εμείς ως Γραφείο Παιδείας σκεφτόμαστε και ως Επιτροπή Παιδείας να απευθυνθούμε και στη μητρική εταιρεία, της οποίας τα προϊόντα αγοράζουμε και εδώ στη γειτονιά μας, και θα σκεφτούμε αν θα πρέπει να τα αγοράζουμε στην πορεία. Θα απευθυνθούμε και εκεί και θα περιμένουμε την απάντησή της, αλλά σε κάθε περίπτωση το μπαλάκι είναι στα χέρια του Υπουργείου Πολιτισμού. Δεν μπορεί ο Υπουργός Πολιτισμού να λέει μίλησα και δεν μ' ακούνε. Ο Υπουργός δεν είναι για να μιλάει, είναι για να νομοθετεί. Και πρέπει να ελέγξει και τους τίτλους ιδιοκτησίας του κτήματος και πρέπει να εξετάσει την περίπτωση το πάρκο να δοθεί ελεύθερο στο λαό του Αλήμου και δει στα σχολεία του. Να είστε καλά. Εδώ τελειώνει η σημερινή μας συγκέντρωση, η σημερινή μας εκδήλωση. Εμείς είμαστε παρόντες στα γεγονότα, όλο το Δημοτικό Συμβούλιο μαζί με τους φορείς και την Εκκλησία, και θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας. Καλό μεσημέρι, γεια σας.